Αγιότατη, σεβαστοί πατέρες, αγαπητές κυρίες, γιορτάσαμε χτες τη μεγάλη γιορτή της Ιππαφανδής, την επίσκεψη της Θεοτόκου και του μνήστορος Ιωσήφ στο ναό με το τεσσαρακονθήμερον βρέφος. Ο πρεσβύτης Σιμεών ευλόγησε τη μητέρα του Θεού και δέχθηκε το παιδίον Ιησού στην αγκαλιά του. Η μητέρα του Θεού από τότε είναι όλων μας η μεγάλη μητέρα, που δεσπόζει στη μεγάλη κόχη του Ιερού Βήματος, όπου ως βρεφοκρατούσα πλατητέρα αγκαλιάζει όλη την ανθρωπότητα. Τα ανοιχτά της χέρια δεν είναι μόνο δεητικά προς τον Υιό και Θεό της, αλλά και στοργικές φτερούγες που προστατεύουν και λυτρώνουν όλους εμάς και τα παιδιά μας εκ παντίων κινδύνων και θλίψεων. Κοντά σε αυτήν όλες τις γης οι μάνες θαρεύουμε και καταφεύγουμε, γιατί το έργο μας είναι μεγάλο και εμείς αδύναμες να δώσουμε στον κόσμο παιδιά αναστημένα και φωτεινά σε τούτους τους χαλεπούς καιρούς. Και καθώς μένεται γύρω μας μια λέλαπα που θέλει να γκρεμίσει ό,τι άγιο και ιερό και ό,τι μας κληροδότησε η ορθόδοξη ελληνική μας παράδοση, δεν είναι απλώς επίγον, αλλά κατεπήγον, μέσα στην πολύπλευρη κρίση που διερχόμαστε, να κρατηθούμε όρθιες οι μάνες και να μην αφήσουμε καμιά άβυσσο να ρυθμίσει τη ζωή μας και καμιά συμφορά. Δεν είναι η οικονομική κρίση για την οποία όλοι μιλούμε η πιο μεγάλη συμφορά. Είναι ο 9χρονος που καπνίζει, ο 10χρονος με τη σύριγγα στο χέρι, η 9χρονη που γίνεται προϊόν εκμετάλλευσης και ο 14χρονος που πήρε πάνω του 2-3 ληστείες και 2 φόνους. Είναι ακόμη η 18χρονη που έχει στο ιστορικό της κιόλας 5-6 εφήμερες σχέσεις και 2-3 εκτρώσεις. Είναι ακόμη η Μαρία που ζητάει, η μικρή Μαρία που ζητάει και περιμένει τους γονείς της. Είναι η Ειρηνούλα στο νοσοκομείο των Πέδων που ζητάει τη μάνα της. Πού πήγαν άραγε οι μάνες και χάθηκαν, σαν να φύσηξε ένας αέρας κακός και τις πήρε μαζί του και άφησε πίσω του μόνο γυναίκες που γυρίζουν γύρω από τον εαυτό τους. Γυναίκες που δεν τις χωράνε τα σπίτια τους. Γυναίκες που πάσχουν να τραβήξουν τα μάτια όλων επάνω τους. Γι' αυτό κι όλες οι ηλικίες βγήκαν στους δρόμους σαν χαμένες, τρομαγμένες και ανέστιες. Αφήσαμε τις πόρτες ανοιχτές σε ξενόφερτα ρεύματα και ένας αέρας αλαζονικός ράπησε τις μάνες και τα παιδιά τους. Έτσι η κρίση που μας δέρνει είναι ο καρπός μιας υπερήφανης επιλογής μας, να βγει ο Χριστός από τα όρια του οίκου μας, από τα όρια της πατρίδας μας, από την επίγεια ζωή μας. Τους περισσότερους κραδασμούς τώρα δέχεται η οικογένεια. Γάμος μπορεί άνετα και να μην υπάρχει, καλυμμένος μάλιστα και από τον νόμο. Η συζυγία τραυματισμένη ή συμβατική γεννά πολλά προβλήματα και στους δυο συζύγους και περισσότερο στα παιδιά. Ο ψυχικός τους κόσμος χρωματίζεται καθοριστικά για όλη τους τη ζωή και η ψυχική ισορροπία χρειάζεται να έχει πολύ δυνατό στήριγμα. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, προστίθεται και η άλλη πλευρά της σύγχρονης μάνας, της χειραφετημένης, που με λογική και εγωισμό ζητά από τον ειδικό γιατρό να πετσοκόψει τη ζωή που φέρνει στα σπλάχνα της και να την πετάξει στα σκουπίδια με τη δική μας πληρωμή. Και ό της υποκρισίας του άφρονα ανθρώπου του 21ου αιώνα, που πονά και διαμαρτύρεται για τα αδέσποτα σκυλιά, τις αρκούδες και τις χελώνες που χτυπά κάποια ρόδα κάποτε, κι όχι για τα 1000 αγέννητα παιδιά που καθημερινά κομματιάζονται στην Ελλάδα από τον πολιτισμένο άνθρωπο και πετιούνται στους ιατρικούς κάδους. Στις 27 Δεκεμβρίου του περασμένου έτους, στην Κομοτηνή, μια φιλοζωική οργάνωση επικήρυξε με 6.000 ευρώ το δολοφόνο αδέσποτων σκυλιών της πόλης, ενώ παράλληλα συντηρεί 500 αδέσποτα ζώα κάθε μήνα. Τα σχόλια περιτεύουν. Και τώρα, μέσα σε αυτή την κρίση που ζούμε, αναρωτιέται κανείς, υπάρχει ελπίδα να σωθεί ο νέος άνθρωπος?
Γιατροί, παιδαγωγοί, ψυχολόγοι, πνευματικοί και αγιασμένοι άνθρωποι φωνάζουν. Όσο είναι ο άνθρωπος μικρός, πολύ μικρός, οι δυο γονείς και προπαντός η μάνα, να ζωγραφίζει στην άγραφη πλάκα της ψυχής το Θεό και τους ανθρώπους Του. Γι' αυτό μας φωνάζουν, όσο είναι μικρά, να μας δουν να αγαπιόμαστε, να συγχωριόμαστε, να σεβόμαστε τον εαυτό μας, να σέβεται ο ένας σύζυγος τον άλλον, να σεβόμαστε τους άλλους συνανθρώπους γύρω μας σαν δώρα του Θεού και πάνω απ' όλα να σεβόμαστε το Θεό σαν πατέρα, τους ηλικιωμένους σαν παλιά εικονίσματα και από μέσα μας να μην βγαίνει γκρίνια, ούτε μιζέρια, αλλά χαρά. Οι πατέρες της Εκκλησίας μας το ίδιο μας συμβουλεύουν. Όσο είναι μικρά τα παιδιά να μπουν στη ζωή της Εκκλησίας, να μας δουν να ανάβουμε το καντήλι, να θυμιάζουμε, να προσευχόμαστε, να ζυμώνουμε πρόσφορα, να λειτουργιόμαστε, να κοινωνάμε και επιμένουν τόσο πολύ, όσο είναι μικρά. Πριν κάμποσα χρόνια, πριν η τηλεόραση μπει στη ζωή μας, στο Παρίσι χάθηκε ένα 5χρονο κοριτσάκι. Η αστυνομία το βρήκε, όμως το παιδί είχε υποστεί τόσο ισχυρό σοκ, ώστε ήταν αδύνατο να δώσει έστω και την παραμικρή πληροφορία. Η μνήμη είχε εντελώς απενεργοποιηθεί. Γιατροί και αστυνόμοι βρέθηκαν σε αδιέξοδο. Τότε, πολύ έξυπνα ο εισαγγελέας ζήτησε να του τραγουδήσει ένα τραγούδι. Το παιδί τραγούδισε τον ανούρισμα που του λέγε η μάνα του πριν από τον ύπνο. Οι αρχές το μαγνητοφώνησαν και το έδωσαν στο ραδιόφωνο. Μέσα σε λίγες ώρες βρέθηκαν οι γονείς. Το μυαλό του παιδιού απενεργοποιήθηκε. Εκείνη που τα πάντα σώζει είναι η καρδιά. Και ό,τι δίνουμε στα παιδιά με την καρδιά μας, ποτέ δεν πάει χαμένο. Μπορεί να χάσουν τα βιβλία τους, τις ζωγραφιές τους, την μπάλα τους και τα μπουφάν τους. Μπορεί και τα ίδια αργότερα να χαθούν σε ολοσκότεινες νύχτες ή σε ολόχρυστα απογεύματα. Εκείνο που θα τους δώσουμε από την ψυχή μας δεν θα το χάσουν ποτέ. Κάποια μέρα θα γυρίσουν στη φωλιά που τα ζέστανε, στα χέρια που τα ανάστησαν, σε αυτούς που αληθινά τα αγάπησαν. Είμαστε σίγουρες πως καμιά χαρά για μας δεν είναι πιο μεγάλη από τη χαρά τους. Καμιά λύπη δεν μας είναι πιο μεγάλη από τη λύπη τους. Καμιά έγνοια δεν μας τρώει όσο η έγνοια τους. Τι θα γίνουν, πώς θα ζήσουν, με ποιους θα μπλέξουν σε αυτόν τον κόσμο. Όμως, αφού αγάπη δίνουμε, γιατί λίγα χρόνια μετά εισπράττουμε τόση αντίδραση, τόσο θυμό, τόσο ξενύχτια, τόση παρέτηση, τόσες εφήμερες σχέσεις, τόσο δυσεπίλητα προβλήματα. Γιατί τις νύχτες τόσα παιδιά έξω από τα σπίτια τους, τις μέρες γιατί τόσο βαριεστημένα παιδιά στα σχολεία, γιατί τις Κυριακές και τις γιορτές τόσα παιδιά μακριά από την Εκκλησία, με την αδιαφορία όμως στο πρόσωπο και με την απελπισία στην ψυχή, με τον καφέ ή με τη σύριγγα στο χέρι. Αφού αγάπη δίνουμε, γιατί οι ηλικίες που παραστρατούν διαρκώς τα χρόνια μας μικραίνουν, πού κάναμε λάθος, και ενώ στα χέρια μας κρατούσαμε ένα παιδικό πρόσωπο όμορφο και καθαρό σαν πρώτο χιόνι, ύστερα από λίγα χρόνια, γιατί να έχουμε μπροστά μας ένα έφηβο σαν άγρια θάλασσα, ανίκανο να χαρεί, να συνεννοηθεί, ανίκανο να ελπίζει και να αγαπά. Και παίρνουμε την απάντηση, ό,τι μου δίνετε δεν χορταίνει την ψυχή μου. Θέλω κάτι πολύ δυνατό, κάτι πολύ μεγάλο. Η ψυχή μου πεινάει, διψάει, κλαίει. Είναι αλήθεια πως όλοι για το καλό τους πασχίζουμε. Αν μας ρωτήσουν, οι περισσότερες από μας θα πούμε, πως θέλουμε πρώτα να γίνουν καλά παιδιά. Τι θα πει όμως καλά παιδιά σε έναν κόσμο που τρώει τους καλούς? Όταν τα αδικούν, να αδικούν? Όταν τα χτυπάνε, να τα αποδίδουν? Όταν μπορούν να εξασφαλίσουν μια θέση πατώντας τους άλλους, να το κάνουν? Ρυθμίζουν τη ζωή τους από το χρήμα ή από τα κέρδη ή από τις εντολές του Χριστού? Ποιος όμως θα μας πει την αλήθεια για το ποια είναι τα καλά παιδιά?
Κι όπως όταν αγοράζουμε μια νέα συσκευή στο σπίτι μας, διαβάζουμε πριν τη χρησιμοποιήσουμε τις οδηγίες του κατασκευαστή, έτσι θα κάνουμε και με τον νέο άνθρωπο που φέραμε στον κόσμο. Ο κατασκευαστής μας, ο Πατέρας Θεός, δίνει τις οδηγίες όταν μας χαρίζει στην αγκαλιά μας ένα νέο άνθρωπο. Πώς να τον προσεγγίσουμε για να μην τον πληγώσουμε, να μην τον τσαλακώσουμε. Μέσα στην Εκκλησία θα μάθουμε οι μάνες πότε θα αφήσουμε το σκοινί και πότε θα το μαζέψουμε. Και το ερώτημα που πάντα μας καίει, πώς θα σώσουμε τα παιδιά μας μέσα σε έναν αλλόφρονο κόσμο. Και η φωνή των πνευματικών πατέρων μας είναι ξεκάθαρη. Να μοιάσετε του Θεού, να γίνετε Άγιοι και τα παιδιά σας θα βρουν το δρόμο τους. Πώς θα το πετύχετε αυτό? Με την ταπείνωση και την προσευχή. Εκεί αναπαύεται ο Θεός. Όταν υπάρχει υπερηφάνεια δεν γεννιόνται Άγιοι και τα προβλήματα πολύ βαριά. Ο γέροντας Παΐσιος αναφέρει το εξής χαρακτηριστικό περιστατικό που εκφράζει την υπερηφάνεια των γονέων. Τον επισκέφτηκε ένα παιδί με σοβαρό πρόβλημα υγείας και απαρηγόρητο του μιλούσε ώρες ολόκληρες. Το συμπόνεσε εκείνος και στο τέλος του είπε «Να ξέρεις, παιδί μου, ότι όταν θα πηγαίνεις στο γιατρό για θεραπεία θα είμαι δίπλα σου». Μια μέρα πήγε στο γέροντα με τον πατέρα του, διευθυντή τράπεζας, ο οποίος παρακάλεσε το γέροντα να πει στο παιδί να μην τον επισκέπτεται στο χώρο εργασίας, γιατί τον εκθέτει. Του έδωσε μάλιστα και ένα γράμμα από τη μητέρα που και εκείνη παρακαλούσε να πείσει το γιο τους να μην πηγαίνει στις δεξιώσεις και τους ντροπιάζει. «Επιτέλους δεν μπορείτε να ταπεινωθείτε», πετάχτηκε πληγωμένο το παιδί λέγοντας. Και έλεγε θλιμμένα ο γέροντας «Πέστε μου εσείς, ποιος είναι τώρα ο άρρωστος?» Τα παιδιά και άρρωστα και αγριεμένα έχουν καταπληκτικά λέιζερ που βλέπουν την καρδιά μας πότε νοιαζόμαστε για εκείνα και πότε νοιαζόμαστε για τον εαυτό μας. Και ανάλογα με αυτό που τους δίνουμε ή αγιάζουν ή ξεπαγιάζουν. Έλεγε με πόνο ένας νέος. Πέρασα δύσκολα όταν ήμουν νέος. Τα είχα δοκιμάσει όλα και είχα απογοητευτεί απ' όλα. Από τα σχολεία, από τα πτυχία, τα χρήματα, από τη ζωή της νύχτας, από την πολιτική. Ένας λόγος με κράτησε στη ζωή και δεν έβαλα τέρμα, η μάνα μου. Σήκωνε αμίλητη το βάρος μου. Έφευγα στις 11 το βράδυ από το σπίτι και την άφηνα να προσεύχεται. Γύριζα στις 5 το πρωί και την έβρισκα πάλι γονατιστή. Σ' όλους μας υπάρχουν άλλοι τα προβλήματα που χρειάζεται να τα παραδώσουμε στο Θεό που διοικεί τα πάντα. Εμείς θα προσευχόμαστε και θα περιμένουμε να μιλήσει ο Θεός στις ψυχές των παιδιών μας. «Πάτερ, το παιδί μας φεύγει το βράδυ και γυρίζει το πρωί. Θυμώνει όταν το συμβουλεύουμε», λένε δυο γονείς στον πνευματικό τους. «Εσείς μη τα προκαλείτε με τα λόγια. Αντί να μιλάτε σε αυτό, πέστε το στην Παναγία. Γονατίστε και σπείρετε προσευχή. Κάποια μέρα η προσευχή θα καρπίσει. Η προσευχή της Αγίας Εμέλειας γέννησε το Μέγα Βασίλειο και άλλους 4 Αγίους. Η προσευχή της Νόνας τον Άγιο Γρηγόριο το Θεολόγο, της Ανθούσας το Χρυσόστομο, της Αγίας Ευούλης τον Άγιο Παντελεήμονα, της Αγίας Θεοδότης με ειδωλολάτρη σύζυγο, ανέδειξε 2 παιδιά γιατρούς χωρίς αργύρια, τον Κοσμά και τον Δαμιανό. Είναι φορές που συμφέρει να κάνουμε πως δεν βλέπουμε, δεν ακούμε όταν τα πράγματα είναι δύσκολα, μέχρι να περάσει η μπόρα, να καταλαγιάσουν τα πράγματα, να ημερέψουμε όλοι. Υπομονή, προσευχή, κλειστό στόμα, αγάπη δίχως όρο και δίχως όρια. Αγάπη, αυτή είναι η αγάπη της μάνας. Ας μην τα απειλήσουμε. Όταν μας μιλούν άσχημα, μην τα απορρίψουμε. Αν δικαιούνται να πούν όχι στο Θεό, γιατί όχι και σε μας κάποτε που πληρώνουμε εγωισμούς μας. Ας μείνει η αγκαλιά μας ανοιχτή.
Ο άσωτος από ανοιχτή αγκαλιά έφυγε και σε ανοιχτή αγκαλιά γύρισε. Στη γωνία, αν εμείς απομακρυνθούμε από κοντά τους, τα περιμένουν πολλοί που θα τα οδηγήσουν σε δρόμους σκοτεινούς και πολλές φορές αγύριστους, στον ίδιο το θάνατο, γιατί τα πράγματα στην κοινωνία μας σήμερα αγρίευσαν. Ταπείνωση πολύ και προσευχή. Όποιος έχει να κάνει με παιδιά, δεν μπορεί να είναι άκαμπτος και σκληρός. Χρειάζεται όταν εκείνα αντιδρούν και επαναστατούν, να χαμηλώνει τους τόνους, να καταφεύγει στο Θεό που όλα τα βλέπει, όλα τα ακούει και όλα τα μπορεί. Όποιος έχει να κάνει με παιδιά, έλεγαν οι παππούδες μας, πρέπει να είναι έτοιμος για όλα και με σκυλιά αν χρειαστεί θα κάτσει να φάει. Η εποχή μας, δύσκολη όπως όλες οι εποχές, δεν έχει ανάγκη απλά από γονείς, αλλά από αγίους γονείς. Αν ξέραμε πόσοι αγιασμένοι παππούδες και γιαγιάδες, πατέρες και μητέρες κατευθύνουν τις ζωές των εγγονών τους και των παιδιών τους με την προσευχή μυστικά από τη γωνιά τους. Χρωστάμε λοιπόν και εμείς τα παιδιά μας να κάνουμε αυτόν τον αγώνα. Η λέξη Άγιος μας φαίνεται στο νόημά της πολύ μακρινή από μας. Όμως να ξέρουμε ότι αγιαζόμαστε πολύ απλά, φτάνει να το θέλουμε. Όταν τα λόγια του Χριστού πιάνουν τόπο επάνω μας, όταν μας βλέπουν να νηστεύουμε, αλλά να γινόμαστε πιο ανεξίκακες και πιο σπλαχνικές. Όταν μας βλέπουν να μετανοούμε, να παίρνουμε την ευθύνη πάνω μας ακόμη και για τις δικές τους αμαρτίες. Έτσι σώζονται τα παιδιά, όταν ξεχνάμε τον εαυτό μας. Μας συκοφαντούν και δεν ανταποδίδουμε. Όταν αδικούν τα παιδιά μας, δεν καταριόμαστε. Όταν δεν χαλάμε τις καρδιές μας με το γείτονα για 100 μέτρα γης. Εκείνα όλα τα βλέπουν. Όταν μοιραζόμαστε το ψωμί μας, τα έσοδά μας, την αγάπη μας. Όταν μας βλέπουν να χαιρόμαστε, να πιστεύουμε, να μην τα χάνουμε, αλλά να πατάμε στο βράχο της πίστεώς μας, στην αγαθή πρόνοια του ελεούντος Θεού, που ασταμάτητα ελεεί τον κόσμο. Ομολογεί ένας γιος. Η μάνα μας Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή δεν έτρωγε λάδι. Μαγείρευε λαδερό για μας και αρτίσιμο για τον πατέρα, που δεν πίστευε και δεν ήθελε να νηστεύει. Τι θυμόμαστε σιωπηλοί και ταπεινοί να προσεύχεται και να σιωπά. Ο πατέρας μας τελικά έγινε καλύτερος από τη μάνα μας, αλλά μετά από 40 χρόνια εξαντλητικής υπομονής και προσευχής της μάνας μας. Υπάρχει λοιπόν μια πίστη κληρονομική που περνάει από τη μάνα στο παιδί, από τη γιαγιά στα εγγόνια. Πίστη στην αγάπη του Θεού που δεν τελειώνει. Όλα τα λάθη μας και όλες οι αμαρτίες μας είναι σαν σταγόνα στο πέλαγος της θεϊκής αγάπης. Και όταν σφάλουμε, η Εκκλησία μας λέει να επικαλούμαστε το όνομα του Χριστού. Είναι τότε σαν να του πετάμε ένα σκοινί για να μας σώσει. Αυτή την πίστη να κληροδοτήσουμε στα παιδιά μας, γιατί αυτή είναι ο σταθερός πλούτος μας, οι μετοχές μας και οι μεγάλες καταθέσεις μας, που δεν κινδυνεύουν από καμιά κρίση. Ας βιαστούμε να τα πρικοδοτήσουμε. Η λογική μας ίσως μας λέει πολλές φορές, πέρασε ο καιρός, πρόλαβε ο κόσμος και τα λέρωσε, τα τραυμάτισε, τα φάγε, είναι αργά, τα χάσα τα παιδιά μου. Η πίστη όμως λέει, για το Θεό δεν είναι τίποτα αδύνατο, ποτέ δεν είναι αργά. Του Θεού οι χρυσές ευκαιρίες δεν τελειώνουν ποτέ. Φτάνει η μάνα και η γιαγιά να θέλει να πορεύεται στο δρόμο της αγιότητας. Έτσι θα σωθούν τα παιδιά μας από οποιαδήποτε κρίση και προσευχής της μάνας μας. Υπάρχει λοιπόν μια πίστη κληρονομική που περνάει από τη μάνα στο παιδί, από τη γιαγιά στα εγγόνια. Πίστη στην αγάπη του Θεού που δεν τελειώνει. Όλα τα λάθη μας και όλες οι αμαρτίες μας είναι σαν σταγόνα στο πέλαγος της θεϊκής αγάπης. Και όταν σφάλουμε, η Εκκλησία μας λέει να επικαλούμαστε το όνομα του Χριστού. Είναι τότε σαν να του πετάμε ένα σκοινί για να μας σώσει. Αυτή την πίστη να κληροδοτήσουμε στα παιδιά μας,
γιατί αυτή είναι ο σταθερός πλούτος μας, οι μετοχές μας και οι μεγάλες καταθέσεις μας, που δεν κινδυνεύουν από καμιά κρίση. Ας βιαστούμε να τα πρικοδοτήσουμε. Η λογική μας ίσως μας λέει πολλές φορές, πέρασε ο καιρός, πρόλαβε ο κόσμος και τα λέρωσε, τα τραυμάτισε, τα φάγε, είναι αργά, τα χάσα τα παιδιά μου. Η πίστη όμως λέει, για το Θεό δεν είναι τίποτα αδύνατο, ποτέ δεν είναι αργά. Του Θεού οι χρυσές ευκαιρίες δεν τελειώνουν ποτέ. Φτάνει η μάνα και η γιαγιά να θέλει να πορεύεται στο δρόμο της αγιότητας. Έτσι θα σωθούν τα παιδιά μας από οποιαδήποτε κρίση.